Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Καμαρινός και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω τις ενδεικτικές απαντήσεις στα φετινά θέματα των πανελλαδικών εξετάσεων του 2024 στο μάθημα της οικονομίας. Το μάθημα εξετάστηκε την Τετάρτη 12 Ιουνίου. Όπως γνωρίζουμε, αποτελείται από 4 θέματα το διαγώνισμα. Στο πρώτο θέμα έχουμε 5 προτάσεις σωστού λάθους και 2 ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Ξεκινάμε λοιπόν με το α1α. Ο όρος πολλαπλασιασμός των αναγκών αναφέρεται στη διαφοροποίηση των αγαθών που χρησιμοποιείται για την ικανοποίηση της ίδιας ανάγκης. Η πρόταση είναι αυτή λανθασμένη, καθώς στη σελίδα 10 του σχολικού βιβλίου αναφέρεται ο όρος εξέλιξη στην περιγραφή αυτή. Στο α1β, εάν το κράτος αυξήσει το φόρο δαπάνη σε αγαθά με πλήρως ανελαστική ζήτηση, τότε θα μειωθούν τα φορολογικά του έσοδα. Η πρόταση είναι λανθασμένη. Αν θυμηθούμε το διάγραμμα που έχει στη σελίδα 43 το σχολικό βιβλίο για την περίπτωση της πλήρους ανελαστικής ζήτησης, παρατηρούμε ότι όσο και να αυξηθεί η τιμή, γιατί μια αύξηση της τιμής θα προκληθεί από αύξηση του φόρου δαπάνης όπως είναι ο ΦΠΑ, η ποσότητα θα παραμείνει σταθερή, που σημαίνει το γινόμενο τιμή επί ποσότητα που είναι τα έσοδα της επιχείρησης θα αυξηθούν, άρα και κατά συνέπεια τα φορολογικά έσοδα του κράτους θα αυξηθούν. Στο Γ, το άθροισμα των προστιθέμενων αξιών όλων των σταδίων παραγωγής είναι ίσο με την αξία του τελικού προϊόντος που πληρώνει ο καταναλωτής. Η πρόταση είναι σωστή, καθώς αυτό αναφέρεται στη σελίδα 135 του σχολικού βιβλίου. Στο Δ, η αύξηση της τιμής ενός αγαθού και η ταυτόχρονη βελτίωση της τεχνολογίας παραγωγής του θα αυξήσουν την τελική προσφερόμενη ποσότητά του. Η πρόταση είναι σωστή. Υπάρχει σχετική αναφορά στη σελίδα 85 που αυξάνεται η τιμή ενός αγαθού και ταυτόχρονα μεταβάλλεται ένας προσδιοριστικός παράγοντας που αυξάνει την προσφορά. Και κατά συνέπεια το συμπέρασμα είναι ότι αυξάνεται η προσφερόμενη ποσότητα. Στο ε, σε περιόδους μεγάλης απασχόλησης και αυξανόμενων τιμών, ο προϋπολογισμός πρέπει να είναι ελληματικός για να μειωθούν οι πληθωριστικές τάσεις. Η πρόταση είναι λανθασμένη, γιατί όπως αναφέρεται στη σελίδα 183 του σχολικού βιβλίου, ο προϋπολογισμός πρέπει να είναι πλεονασματικός. Πάμε στη μία από τις δύο ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Στη φάση της καθόδου, στη διάρκεια ενός οικονομικού κύκλου, μπορεί να παραμείνει στάσιμο το επίπεδο των. Η απάντηση είναι των επενδύσεων. Η πρόταση αυτή έχει ως σωστή απάντηση, η ερώτηση αυτή έχει σωστή απάντηση στο Β, αποκλειστικά και μόνο επειδή αυτό αναφέρεται στη σελίδα 165 του σχολικού βιβλίου. Αν είχε επικαιροποιηθεί λίγο το βιβλίο, είχε διορθωθεί, ίσως και να μην ήταν η σωστή απάντηση. Το Α3. Οι δημόσιες δαπάνες που δεν αποτελούν τμήμα του εθνικού εισοδήματος, δηλαδή που δεν δημιουργούν παραγωγή, είναι οι δαπάνες για τις μεταβιβαστικές πληρωμές. Υπάρχει σχετική αναφορά στη σελίδα 180 του σχολικού βιβλίου. Πάμε στο θέμα Β, που είναι η ερώτηση, το θέμα όπου ζητούνται αποσπάσματα από το σχολικό βιβλίο και συγκεκριμένα από το κεφάλαιο 5 ζητείται από τα παιδιά να περιγράψουν με τη βοήθεια διαγράμματος τις επιδράσεις που θα υπάρξουν στην ισορροπία της αγοράς ενός αγαθού αν πρώτα μεταβληθεί μόνο η ζήτηση του αγαθού. Υπάρχει σχετική περιγραφή και το σχετικό διάγραμμα στις σελίδες 96 και 97 του σχολικού βιβλίου. Αντιστοίχως ζητείται να περιγράψουν τις επιδράσεις στην ισορροπία αν μεταβληθεί μόνο η προσφορά του αγαθού. Αντίστοιχες περιγραφές και σχετικό διάγραμμα υπάρχουν στη σελίδα 97 και στη σελίδα 98 του σχολικού βιβλίου. Πάμε στο θέμα Γ. Το θέμα Γ ξεκινά με μία άσκηση που δίνει ένα πίνακα από το τρίτο κεφάλαιο, ένα πίνακα παραγωγής. Στην περιγραφή του θέματος αναφέρεται ότι η επιχείρηση που λειτουργεί στη βραχυχρόνια περίοδο χρησιμοποιεί δύο μεταβλητούς συντελεστές, την εργασία και τις πρώτες ύλες. Η αμοιβή των εργαζομένων είναι σταθερή και ίση με 100 χρηματικές μονάδες και το κόστος πρώτων υλών επίσης είναι σταθερό, αλλά δεν δίνεται. Στο πρώτο ερώτημα, στο Γ1, ζητείται από τα παιδιά να μεταφέρουν το πίνακα στο τετραδιό του, να συμπληρώσουν τα κενά, αλλά λάβουν επιπροσθέτως την πληροφορία υπόψη ότι το μέσο προϊόν μεγιστοποιείται όταν οι εργάτες είναι 40. Εδώ σας έχω τον πίνακα με συμπληρωμένα τα αποτελέσματα, θα δούμε πώς έχουν υπολογιστεί. Για διευκόλυνση όμως των πράξεων και για να δείξουμε τι υπολογίζουμε, έχω ονομάσει την κάθε γραμμή του πίνακα με τα γράμματα α, β, γ, δ, ε, ζ, η, θ. Πάμε λοιπόν να υπολογίσουμε τη γραμμή Γ. Πρώτα υπολογίζουμε με τη βοήθεια του τύπου του οριακού προϊόντος ότι είναι 20 οι εργαζόμενοι και μετά με τον τύπο του μέσου προϊόντος ότι το μέσο προϊόν είναι 40 μονάδες προϊόντος.
Μετά πάμε στο σημείο στη γραμμή ε. Επειδή στην εκφώνηση έλεγε ότι το μέσο προϊόν μεγιστοποιείται στους 40 εργαζόμενους, αυτό σημαίνει ότι το μέσο προϊόν ισούται με το οριακό προϊόν. Παίρνουμε λοιπόν αυτή την ισότητα και καταλήγουμε ότι η ποσότητα είναι 2.000 μονάδες προϊόντος. Και μετά με τον τύπο του μέσου προϊόντος καταλήγουμε ότι το μέσο προϊόν είναι 50 μονάδες, άρα και το οριακό που είναι ίσο μαζί του είναι επίσης 50 μονάδες. Πάμε στο Ζ. Εδώ χρησιμοποιούμε πάλι τον τύπο του οριακού προϊόντος για να βρούμε ότι η ποσότητα είναι 2.400 μονάδες προϊόντος και το τύπο του μέσου προϊόντος για να βρούμε ότι είναι 48 μονάδες προϊόντος. Ομοίως, υπολογίζουμε στη γραμμή Ι ότι οι μονάδες προϊόντος είναι 2.400 μονάδες και το μέσο προϊόν είναι 40 μονάδες προϊόντος ανά εργάτη. Τέλος, στη γραμμή Θ, με τον τύπο του οριακού προϊόντος βρίσκουμε ότι το οριακό είναι μείον 30 μονάδες. Στο Γ2 να αιτιολογήσετε γιατί οι μεταβολές του μέσου προϊόντος είναι μικρότερες από αυτές του οριακού. Υπάρχει σχετικό απόσπασμα στο σχολικό βιβλίο στη σελίδα 59. Στο Γ3, αν η επιχείρηση παράγει 1.150 μονάδες προϊόντος και αυξήσει το παραγόμενο προϊόν κατά 850, να υπολογίσετε πόσο θα αυξηθεί ο αριθμός των εργαζόμενων. Πρώτα θα υπολογίσουμε στις 1.150 μονάδες προϊόντος πώς είναι οι εργαζόμενοι. Με τη βοήθεια λοιπόν του οριακού προϊόντος, στο διάστημα Γ-Δ, υπολογίζουμε ότι οι εργαζόμενοι είναι 25. Και οι 2.000 μονάδες προϊόντος, αφού είναι 1.150 και 850.000, γνωρίζουμε από τον πίνακα που έχει δώσει άσκηση ότι χρειάζονται 40 εργαζόμενοι για να παράγουν αυτή την ποσότητα. Άρα η τελική απάντηση είναι ότι θα πρέπει να αυξηθεί ο αριθμός των εργαζομένων κατά 15 άτομα. Στο Γ4, όταν απασχολούνται 32 εργαζόμενοι, το μεταβλητό κόστος είναι 19.200, να υπολογίσετε το ΣΕ, το κόστος πρώτων υλών ανά μονάδα προϊόντος. Πρώτα απ' όλα πρέπει να βρούμε στους 32 εργάτες πόσο είναι η παραγόμενη ποσότητα. Με τη βοήθεια λοιπόν του οριακού προϊόντος στο διάστημα ΔΕ, βρίσκουμε ότι η παραγόμενη ποσότητα των 32 εργατών είναι 1.600 μονάδες. Και μετά χρησιμοποιούμε τον τύπο του μεταβλητού κόστους που ισούται με W επί L συν C επί U. Τον τύπο αυτό το παίρνουμε όταν έχουμε δύο μεταβλητούς συντελεστές και καταλήγουμε ότι το C, το κόστος πρώτων υλών ανά μονάδα προϊόντος, είναι 10 χρηματικές μονάδες. Στο Γ5, όταν η επιχείρηση παράγει 1.600 μονάδες προϊόντος, να υπολογίσετε το ποσοστό του μεταβλητού κόστους που προέρχεται από τη δαπάνη για εργασία και το ποσοστό που προέρχεται από τη δαπάνη για τις πρώτες ύλες. Με τις σχετικές πράξεις βρίσκουμε ότι το ποσοστό του μεταβλητού κόστους που προέρχεται από τη δαπάνη εργασίας είναι 16,7%, που σημαίνει ότι το υπόλοιπο από το 100%, δηλαδή το 83,3%, αφορά τις δαπάνες για πρώτες ύλες. Πάμε στο θέμα Δέλτα. Το θέμα Δέλτα ξεκινά με στοιχεία που συναντάμε σε ασκήσεις του 9ου κεφαλαίου. Συγκεκριμένα μας αναφέρει σε μια οικονομία ότι ο πληθυσμός είναι 2.000 άτομα, αποτελείται από 200 παιδιά, 200 ηλικιωμένους, 100 στρατιώτες και 1.440 απασχολούμενους και από κάποιον άγνωστο αριθμό ανέργων. Στο πρώτο ερώτημα μας ζητάει να υπολογίσουμε τον αριθμό των ανέργων, το εργατικό δυναμικό και το ποσοστό ανεργίας. Οι άνεργοι θα υπολογιστούν αν αφαιρέσουμε από τον πληθυσμό όλους τους υπόλοιπους, δηλαδή τα παιδιά, τους ηλικιωμένους, τους στρατιώτες και τους απασχολούμενους. Και προκύπτει ότι είναι 60 άτομα. Το εργατικό δυναμικό γνωρίζουμε ότι αποτελείται από τους απασχολούμενους που είναι 1.440 και από τους άνεργους που υπολογίσαμε ότι είναι 60 άτομα, συνολικά είναι 1.500 άτομα το εργατικό δυναμικό. Τέλος, με τον τύπο του ποσοστού ανεργίας, άνεργοι προς εργατικό δυναμικό επί 100, θα βρούμε ότι το ποσοστό είναι 4%. Στη συνέχεια μας πληροφορεί το κράτος ότι η άσκηση το κράτος λαμβάνει μέτρα καταπολέμησης ανεργίας με αποτέλεσμα την εξάλληψή της. Η οικονομία παράγει δύο αγαθά χ και ψ χρησιμοποιώντας πλήρως και αποδοτικά όλους τους συντελεστές. Με δεδομένη τεχνολογία, κάθε άτομο όταν απασχολείται στην παραγωγή του χ παράγει σταθερά 4 μονάδες και όταν απασχολείται στην παραγωγή του ψ παράγει 8 μονάδες. Εάν η οικονομία παράγει αυτό το μέγιστο συνδυασμό των K, 2.000 χ, 8.000 ψ, και αντίστοιχα η τιμή πώλησης του χ είναι 4 και του ψ είναι 2, να υπολογίσουμε το ονομαστικό ακαθάριστο χώριο προϊόν της οικονομίας. Θα χρησιμοποιήσουμε έναν από τους τύπους που γνωρίζουμε και τον υπολογισμό του ΑΕΠ. Τιμή του χ επί ποσότητα του χ ή τιμή του ψ επί ποσότητα του ψ, θα καταλήξουμε ότι είναι 24.000 χρηματικές μονάδες. Στο ΔΕΛΤΑ3 μας λέει ότι το επόμενο έτος το πραγματικό ΑΕΠ αυξήθηκε 50% σε σχέση με το 2021 και παρουσιάστηκε πληθωρισμός 20%. Να βρούμε το ονομαστικό ΑΕΠ για το επόμενο έτος, αν λάβουμε υπόψη μας ότι το 2021 ήταν έτος βάσης.
Πρώτα απ' όλα θα υπολογίσουμε στο 2021 το δείκτη τιμών και το πραγματικό ΑΕΠ. Επειδή είναι έτος βάσης, ο δείκτης τιμών είναι 100 και το πραγματικό ΑΕΠ ενισχύεται με το ονομαστικό ΑΕΠ, όπως ήθιστε στο έτος βάσης, είναι 24.000 χρηματικές μονάδες. Στη συνέχεια, επειδή μας δίνει την πληροφορία ότι ο ρυθμός πληθωρισμού είναι 20%, σημαίνει ότι οι τιμές αυξήθηκαν κατά 20%, τότε έχουμε 120 το νέο δείκτη τιμών, το δείκτη τιμών του 2022. Μετά, με την πληροφορία ότι το πραγματικό ΑΕΠ αυξάνεται 50%, βρίσκουμε ότι είναι 36.000 χρηματικές μονάδες και από τον τύπο πραγματικό ΑΕΠ στο ονομαστικό ΑΕΠ προς ΔΤΑ επί 100 συμπεραίνουμε ότι το ονομαστικό ΑΕΠ του 2022 είναι 43.200 χρηματικές μονάδες. Στο πινακάκι βλέπετε συγκεντρωμένα όλα τα στοιχεία. Στο ΔΕΛΤΑ4, να υπολογίσετε πόσοι εργαζόμενοι απασχολούνται στην παραγωγή του Χ και πόσοι του Ψ στο μέγιστο συνδυασμό ΚΑΠ. Δεδομένου ότι ένας εργαζόμενος παράγει 4 μονάδες Χ, αναρωτιόμαστε πόσοι εργαζόμενοι χρειάζονται για να παράγουν 2.000 μονάδες Χ. Το συμπέρασμα είναι ότι οι 2.000 μονάδες Χ παράγονται από 500 εργαζόμενους. Αντίστοιχα, για το αγαθό Ψ, δεδομένου ότι ο κάθε εργάτης παράγει 8 μονάδες Ψ, τις 8.000 μονάδες Ψ τις παράγονται 8.000 μονάδες Ψ από 1.000 εργαζόμενους. Τέλος, στο ΔΕΛΤΑ5, αν στο συνδυασμό K παρουσιαζόταν ποσοστό ανεργίας 10% στους εργαζόμενους του Χ και 20% στους εργαζόμενους του Ψ, να βρούμε τον νέο συνδυασμό που θα παρήγαγε η οικονομία. Παραβλέποντας το παράδοξο ότι υπάρχει διαφορετικό ξεχωριστό ποσοστό ανεργίας στο ένα αγαθό και ξεχωριστό στο άλλο, κάτι που δεν συνηθίζεται, ποσοστό ανεργίας είναι 1, για το αγαθό Χ συμπεραίνουμε ότι οι εργαζόμενοι είναι 450, αφού το 10% των 500 ατόμων που δούλευαν στο συνδυασμό Κ, τα 50 άτομα δηλαδή είναι άνεργοι, άρα πλέον εργάζονται 450. Και δεδομένου ότι ο καθένας από τους 450 παράγει 4 μονάδες, συνολικά παράγουν 1.800 μονάδες. Αντίστοιχη σκέψη κάνουμε και για το Ψ. Επειδή είναι 20% η ανεργία, σημαίνει ότι 200 άτομα δεν εργάζονται, άρα συνολικά οι εργαζόμενοι είναι 800 άτομα. Τα οποία 800 άτομα με 8 μονάδες παραγωγής το καθένα, προκύπτει ότι παράγουν 6.400 μονάδες προϊόντος. Άρα ο συνδυασμός που ζητείτε είναι Χ ίσον 1.800, Ψ ίσον 6.400. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να ήμουν κατανοητός. Για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να ρωτήσετε στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Να είστε καλά.